Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω πώς φτιάχνουμε ένα τεράριο. Πολλοί από εσάς θα αναρωτιέστε τι είναι ένα τεράριο. Ένα τεράριο λοιπόν είναι ένας κήπος μέσα σε γυάλα, βάζο ή οποιοδήποτε άλλο διαφανές υλικό. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Θα πρέπει το άνοιγμα του δοχείου μας να είναι τόσο μεγάλο ώστε να χωράει να βάλουμε το χώμα μας και τα φυτά μας. Επίσης, διαλέγουμε φυτά που έχουν ίδιες περιβαλλοντικές ανάγκες, δηλαδή ίδιες ανάγκες σε φως, θερμοκρασία και υγρασία. Το δοχείο που έχουμε διαλέξει θα πρέπει να έχει καθαριστεί καλά για να μην ευνοηθεί η ανάπτυξη βακτηρίων. Εγώ τα δικά μου τα έχω πλύνει στο πλυντήριο πιάτων για μισή ώρα. Τα φυτά που έχω διαλέξει για αυτό το τεράριο είναι παχύφυτα, τα οποία έχουν ανάγκη πολύ φως και ελάχιστη υγρασία. Γι' αυτό το λόγο θα φτιάξουμε ένα ανοιχτό τεράριο. Υπάρχουν και τα κλειστά τεράρια, στα οποία επιλέγουμε φυτά που προτιμούν την αυξημένη υγρασία, όπως είναι οι φτέρες και τα βρύα. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε. Βήμα πρώτο. Αποστράγγιση. Στη βάση του τεράριου μας βάζουμε ελαφρόπετρα, υποταμίσια χαλίκια. Αυτό το κάνουμε γιατί τα τεράρια δεν έχουν τρύπες αποστράγγισης και ποτίζοντάς τα μπορούν να λιμνάζει νερό κάτω. Το ιδανικό θα ήταν να ποτίζουμε όσο χρειάζεται, έτσι ώστε να αποφύγουμε τα λιμνάζοντα νερά. Αλλά επειδή μπορεί και αυτό να συμβεί, πρέπει να έχουμε ένα δίχτυ ασφαλείας. Και αυτό είναι η ελαφρόπετρά μας. 2 με 5 εκατοστά μέσα στη γυάλα μας είναι εντάξει. Βήμα δεύτερο. Το κάρβουνο. Το κάρβουνο λειτουργεί σαν το φίλτρο του τεράριου μας. Με το κάρβουνο θα κρατηθεί υγιές το τεράριου μας και φρέσκο. Βήμα τρίτο. Το χώμα. Ανάλογα με τα φυτά που έχουμε διαλέξει, χρησιμοποιούμε και το κατάλληλο χώμα. Οι κάκτοι και τα παχύφυτα θέλουν ελαφρύ χώμα. Μπορείτε να βρείτε σε μαγαζιά ειδικά χώματα για κάκτους και παχύφυτα. Βήμα τέταρτο. Φύτεμα. Ξεκινάμε πάντα με το μεγαλύτερο φυτό και μετά γεμίζουμε τα κενά που θα προκύψουν. Κίτρινα φύλλα και ασθενικά τα αφαιρούμε πριν ξεκινήσουμε το φύτεμα. Διαλέξτε φυτά όπως οι εχεβέριες που έχουν αργή ανάπτυξη, έτσι ώστε να χαρείτε το τεράριό σας για περισσότερο καιρό. Συμπληρώνουμε με χώμα όπου χρειάζεται. Και πιέζουμε ελαφρά το χώμα για να πάρουμε τα κενά του αέρα. Η διακόσμηση. Μπορούμε να διακοσμήσουμε το τεράριό μας με ό,τι θέλουμε. Εγώ έχω διαλέξει λευκό άσπρο χαλίκι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε διακοσμητική άμμο που μπορείτε να βρείτε σε κάποια καταστήματα. Εγώ θα το αφήσω μόνο με το λευκό χαλίκι. Στο τέλος ποτίζω τα φυτά μου με μία σίρικα για να είμαι σίγουρη ότι το νερό πηγαίνει στη ρίζα του κάθε φυτού. Πάμε λοιπόν να ποτίσουμε. Με αυτόν τον τρόπο δεν λερώνω και τα βότσαλά μου. Όπως είπα και στην αρχή, τα παχύφυτα είναι φυτά που θέλουν πολύ φως. Το τοποθετώ λοιπόν κοντά σε ένα παράθυρο και είναι έτοιμο. Έτοιμο το τεράριό μας. Μπορείτε με αυτό να διακοσμήσετε το σαλόνι σας ή οποιοδήποτε χώρο του σπιτιού σας θέλετε εσείς να ομορφύνετε. Επίσης είναι πολύ ωραία ιδέα για να το κάνετε δώρο σε κάποιο φίλο σας. Λέμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να μείνετε συντονισμένοι στην παρέα μας. Γεια σας!